Στο σημείο αυτό θα συνδεθούμε με Skype με τον κύριο Χάρη Γεωργίου, είναι Γενικός Γραμματέας Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος. Γεια σας, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γεωργίου. Και νωρίτερα ακριβώς στην ίδια συζήτηση είχαμε και καταλήγαμε με τον συνάδελφο Θοδωρή Λαΐνα, που βρίσκεται και εκείνος κοντά μας, ότι είναι ένα θέμα το οποίο έχει πάρα πολλές πλευρές και πάρα πολλές διαστάσεις. Και αφού έχουμε δώσει το βασικό ρεπορτάζ και έχουμε δει και ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στα δύο συστήματα τεχνητής νοημοσύνης, το ερώτημα που θα θέλαμε να υποβάλουμε τουλάχιστον στην αρχή σε εσάς είναι ποιο θα είναι το μέλλον και ποια θα είναι η εξελικτική διαδικασία. Τι δηλαδή να περιμένουμε από εδώ και πέρα από τα δύο αυτά συστήματα και αν θα μπορούσαν και μελλοντικά να δημιουργηθούν πολλά ακόμη και να δούμε τους παίκτες να αυξάνονται. Ναι, άκουσα και πριν τον κύριο Γουνόπουλο. Νομίζω εξήγησε αρκετά από το επιστημονικό και το τεχνολογικό κομμάτι, έτσι, και τις διαφορές τους. Οπότε θα πω κατευθείαν κάποια πράγματα έτσι συμπληρωματικά. Να πω ότι υπάρχουν πολλές διαστάσεις στο θέμα. Δηλαδή υπάρχει πολιτική διάσταση, υπάρχει οικονομική διάσταση, η επιστημονικές διαφορές κτλ. Ως προς το επιστημονικό κομμάτι, εμείς που είμαστε στον χώρο, εντάξει, ασχολούμαστε με το θέμα, γνωρίζαμε λίγο πολύ ότι είναι κάπως θέμα χρόνου να εμφανιστεί κάτι εναλλακτικό. Δηλαδή θέλω να πω, η εργασία που δημοσιεύτηκε η πρόσφατη, που ήταν 22 Ιανουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, είχε προηγηθεί μια άλλη που είχε ανακοινωθεί από τον Απρίλιο του 2024, που εξηγούσε τα μαθηματικά του μοντέλου, πώς λειτουργεί εσωτερικά δηλαδή. Θέλω να πω, δεν ήταν κάτι τελείως αναμενόμενο, ούτε σε οικονομικό επίπεδο, παρόλο που φάνηκε ότι ήταν κάτι τεράστιο, ας πούμε, σε επίπεδο μετοχών ή κάτι τέτοιο. Ήταν κάτι που λίγο πολύ οι άνθρωποι του χώρου το θεωρούσαν θέμα χρόνου να εμφανιστεί κάτι καλύτερο, είτε σε κλίμακα, είτε σε κόστος, είτε σε οτιδήποτε. Πάντα είναι έτσι δηλαδή τα πράγματα και πάντα εξελίσσονται εφόσον μιλάμε για το κομμάτι το επιστημονικό και το τεχνολογικό. Άρα αυτό που περιμένουμε εμείς να δούμε στο μέλλον είναι 2-3 πράγματα που είναι ανεξάρτητα από το ποια από τις δύο επιλογές είναι η πιο κατάλληλη για να το πετύχει. Και είναι και κάποια που είναι εξειδικευμένα για την κάθε περίπτωση. Για παράδειγμα, το καινούριο μοντέλο, αυτό το DeepSeek, το πλεονέκτημα του, μάλλον δύο βασικά πλεονεκτήματα. Το ένα πλεονέκτημα είναι προφανώς η κλίμακα. Δουλεύει σε πολύ μικρότερη κλίμακα ως προς τις απαιτήσεις, υπολογιστικές απαιτήσεις δηλαδή, που σημαίνει ότι αυτό πολύ εύκολα μπορεί να έχει σε σχετικά σύντομο χρονικό διάστημα εφαρμογές πολύ πιο προσιτές στον τελικό χρήστη και σε κάποιες περιπτώσεις και σε παιδεία, όπως στην τηλεϊατρική για παράδειγμα, που δεν ήταν και τόσο εύκολο να γίνει με τα πολύ μεγάλα μοντέλα, εκτός αν υπήρχε πρόσβαση και άδειες χρήσης κτλ. Ένα δεύτερο κομμάτι που είναι έτσι πολύ ενδιαφέρον είναι το κομμάτι ότι είναι ανοιχτής πρόσβασης και ανοιχτού κώδικα. Και οι ίδιες οι εργασίες που δημοσιεύτηκαν είναι ανοιχτά προσβάσιμες, ενώ δεν είναι δημοσιευμένα σε κάποιο επιστημονικό περιοδικό που είναι με συνδρομή, άρα θα πρέπει κάποιος να είναι στην ακαδημαϊκή κοινότητα για να έχει πρόσβαση. Είναι ανοιχτά αυτή τη στιγμή στο ίντερνετ. Το ίδιο και ο κώδικας. Αλλά όπως είπε και ο κ. Γουνόπουλος, ο κώδικας είναι το μισό κομμάτι. Δεν έχουμε τα δεδομένα που έχει εκπαιδευτεί. Κύριε Γεωργίου, ολοκληρώστε. Ένα ενδιαφέρον που θα πω μόνο από την επιστημονική άποψη, από το κομμάτι ας πούμε των μοντέλων, είναι ότι ένα από τα τρία πράγματα που έχει τα διαφορετικά είναι ότι χρησιμοποιεί μια τεχνική που είναι γνωστή μεν εδώ και κάνα 2 δεκαετίες, αλλά το πλεονέκτημά της είναι ότι χρησιμοποιεί για να εκπαιδευτεί σε μεγάλο βαθμό, τουλάχιστον από ό,τι υποψιαζόμαστε με βάση τις δημοσίευσεις, τις αποκρίσεις, δηλαδή το πώς συμπεριφέρονται τα μεγάλα μοντέλα. Δηλαδή μαθαίνει να μιμείται ουσιαστικά τα μεγάλα μοντέλα, αλλά με μικρότερη πολυπλοκότητα. Αυτό είναι που το κάνει τόσο δυνατό και μπορεί να κάνει την ίδια δουλειά, αλλά με μικρότερο κόστος και μικρότερο μέγεθος. Αυτό όμως είναι και το μειονέκτημα, το οποίο δεν το αναφέρουν συχνά, στο ότι βασίζεται ακριβώς σε μεγάλο βαθμό στο πώς δουλεύουν αυτά τα μεγάλα μοντέλα για να εκπαιδευτεί, για να έχει αντίστοιχη συμπεριφορά. Θέλω να πω, υπάρχει πάντα κάποια ισορροπία. Κάτι κερδίζουμε, κάτι χάνουμε. Κύριε Γεωργίου, να δώσουμε και μια ακόμη διάσταση, μιας και για την τεχνική, τεχνολογική έχουμε μιλήσει αυτή τη στιγμή
έχουμε αναφέρει κάποια πράγματα και για την οικονομία. Να περάσουμε στο μέλλον. Για παράδειγμα, βλέπουμε από τη μία να βρίσκεται η Κίνα, από την άλλη να βρίσκονται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου και τα δύο αυτά μοντέλα δεν έχουν κανέναν περιορισμό όσον αφορά το θεσμικό πλαίσιο. Από την άλλη, βλέπουμε την Ευρώπη πάντα να έχει περιορισμούς οι οποίοι τις περισσότερες φορές βοηθούν ή είναι προς όφελος των χρηστών. Αυτό πιστεύετε ότι θα δυσχέραινε την εξέλιξη ενός αντίστοιχου ευρωπαϊκού μοντέλου έναντι των άλλων δύο κολοσσών που έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή, που βλέπουμε αυτή τη στιγμή? Και εδώ ισχύει αυτό που είπα πριν, ότι υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ του τι κερδίζουμε σε κάθε περίπτωση και της διαχείρισης του ρίσκου. Εμείς στην Ευρώπη αποφασίσαμε, οι χώρες όλες εννοώ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση τουλάχιστον, για παράδειγμα στο GDPR, ότι τα προσωπικά δεδομένα είναι αρκετά σημαντικά και δεν πρέπει οι εταιρείες να έχουν ελεύθερη και χωρίς έλεγχο πρόσβαση σε αυτά. Αυτό θα μπορούσε να πει κάποιος ότι μπορεί να θεωρηθεί περιοριστικός παράγοντας σε ένα τέτοιο μοντέλο, που σε διαφορετική περίπτωση απλά θα έψαχνε και θα έβρισκε όλα τα προσωπικά δεδομένα που είναι διαθέσιμα με νόμιμο ή παράνομο κατά την Ευρωπαϊκή Ένωση και την νομοθεσία τρόπο και να εκπαιδευτεί ακόμα καλύτερα. Εμείς που είμαστε στο χώρο της τεχνητής νοημοσύνης και της μηχανικής μάθησης, δεν θεωρούμε ότι είναι κακό αυτό. Δηλαδή, θεωρούμε ότι καλώς υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί και καλώς αυτά τα μοντέλα δεν είναι ακόμα 100% υπεύθυνα και αρμόδια να πάρουν πολύ κρίσιμες αποφάσεις. Και γι' αυτό και υπάρχουν, για παράδειγμα, πιλότοι στα αεροπλάνα, παρόλο που το 90% της πτήσης γίνεται αυτόματα. Το ίδιο ισχύει και για αυτά τα μοντέλα. Δηλαδή, πάντα θα πρέπει να υπάρχει η σκέψη ότι πού μπαίνει το όριο και ως προς το τι δεδομένα χρησιμοποιούμε και ως προς την εφαρμογή. Δεν θεωρούμε δηλαδή ότι η νομοθεσία η ευρωπαϊκή είναι παράγοντας που φρενάρει αυτή την εξέλιξη. Πάντα υπάρχουν τρόποι να κάνεις την ίδια δουλειά. Για παράδειγμα, υπάρχουν τεχνικές που αφαιρούμε τα πολύ ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα και χρησιμοποιούμε απλά κάποιες ιατρικές περιπτώσεις για να εκπαιδεύσουμε ένα ιατρικό μοντέλο, χωρίς να ξέρουμε τις λεπτομέρειες του ασθενούς. Θέλω να πω, υπάρχουν τρόποι να το κάνουμε και δεν είναι παράγοντας αρνητικός ως προς την εξέλιξη των μοντέλων. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Αν υποθέσουμε ότι το μοντέλο αυτό λειτουργεί, είναι λειτουργικό και παράγει, ας το πούμε, αξιόπιστα προϊόντα τεχνητής νοημοσύνης, εννοώ το αρχιτεκτονικό, δεν ανοίγει ο δρόμος ώστε, μιλάω για επίπεδο κρατών, να αποκτήσουν όλοι τεχνολογίες, είτε ας το πούμε έτσι ωφέλιμες τύπου ιατρικές όπως συζητάμε, είτε ακόμα και στο κομμάτι το αμυντικό, τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης που μέχρι τώρα ήταν αδύνατον. Ας πούμε και χώρες ακόμα και σαν την Ελλάδα. Εάν τα κόστη είναι μερικά εκατομμύρια δολάρια, ευρώ, σε σχέση με μερικές δεκάδες δισεκατομμύρια ευρώ. Οπότε θα αλλάξει τελείως το παιχνίδι σε πολλά επίπεδα. Ή δεν είμαστε ακόμη αυτό εκεί? Είναι κάτι που Ναι, αυτό είναι κάτι που προσπαθούμε εμείς ως Ένωση Πληροφορικών Ελλάδας. Αυτό το λέμε εδώ και 20-25 χρόνια, ότι η πληροφορική γενικά και ειδικά αυτή η τομής είναι πολλαπλασιαστικός παράγοντας για τα πάντα, και για την οικονομία και για την ανάπτυξη επίπεδο παραγωγικότητας και στα πάντα. Γιατί ακριβώς είναι κάτι το οποίο δεν χρειάζεται βαριά βιομηχανία με την έννοια του να φτιάχνουμε αεροσκάφη. Είναι κάτι που θα μπορούσε πολύ εύκολα σχετικά η Ελλάδα να το έχει αναπτύξει τις τελευταίες τουλάχιστον δεκαετίες. Το ίδιο ισχύει για τις υπόλοιπες χώρες που είναι μικρών οικονομιών ή λίγων πόρων ή τέλος πάντων πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν σχετικά εύκολα. Αν μπορεί να το κάνει αυτό μια εταιρεία με κάποια λίγα άτομα και κάποια μικρή σχετικά χρηματοδότηση. 200 δεν υπάρχει περίπτωση να μην μπορεί να το κάνει ένα κράτος στο μέγιστο της Ελλάδας παρά τα προβλήματα που έχουμε. Κύριε Γεωργίου. Τώρα, από εκεί και πέρα, η χρήση, το αν είναι για καλό ή για κακό σκοπό, ισχύει ότι για όλες τις τεχνολογίες. Ισχύει και για όλα τα εργαλεία γενικά. Ναι, εντάξει, απλά μέσα σε ένα βράδυ έχουμε κάτι που δεν έχει ξαναγίνει έτσι. Δεν θυμάμαι κι εγώ σε κάποιο τομέα. Σε ένα βράδυ έχουμε τρομακτική πτώση του κόστους. Σε ένα βράδυ μέσα. Δηλαδή από τα
30 δισεκατομμύρια που έδωσε η Microsoft, τώρα το έκανε με 6 εκατομμύρια. Μιλάμε, είναι τρομακτική διαφορά. Αυτό είναι το ζήτημα. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Το 1997 υπήρξε ο Deep Blue της IBM, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Σωστό, ναι, που έπαιζε και ο Κασπάροφ Σκάκης. Που ήταν το πρώτος υπολογιστής που ουσιαστικά κέρδισε τον κορυφαίο άνθρωπο στο σκάκι. Σήμερα τα προγράμματα οι μηχανές που παίζουν σκάκι, ας πούμε, η καλύτερη μηχανή είναι ανοιχτού κώδικα. Έχει επίπεδο που είναι, αν ο παγκόσμιος πρωταθλητής σήμερα είναι, ας πούμε, επίπεδο 2.850 στο rating, οι μηχανές σας έχουν πάνω από 3.900, που σημαίνει ότι αν παίξουν 1.000 φορές σκάκι, το καλύτερο που μπορεί να καταφέρει ένας άνθρωπος αυτή τη στιγμή είναι να φέρει 2 ισοπαλίες. Αν παίξουν 1.000 φορές. Και το hardware που χρειάζονται για να τρέξουν αυτές είναι ένα απλό λάπτοπ. Θέλω να πω, αυτό εννοούσα στην αρχή, ότι είναι θέμα χρόνου. Δεν είναι κάτι που δεν το περιμένουμε. Όσο δύσκολο και αν φαίνεται, αργά ή γρήγορα, αν κάτι μπορεί να γίνει στα χαρτιά ενός, σαν αλγόριθμους και σαν ιδέα, αργά ή γρήγορα θα βρούμε τρόπο να το κατασκευάσουμε σε τεχνολογικό επίπεδο. Κύριε Γεωργίου, και παίρνουμε δική μας απόφαση να δούμε τη χρήση του, αν θα είναι σωστή ή όχι. Και μπορεί γενικά να είμαστε παγωμένοι μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις, χωρίς βέβαια όμως να θέλουμε να κινδυνολογούμε. Η επόμενη ερώτηση είναι αν όντως ξεκινά ένας τεχνολογικός πόλεμος ανάμεσα σε Ηνωμένες Πολιτείες, Κίνα, και μέσα σε αυτό ποιος θα μπορούσε να είναι και ο ρόλος της Ευρώπης. Η Ευρώπη δυστυχώς έχει μείνει πάρα πολύ πίσω σε αυτό το τομέα. Όχι σε αυτόν μόνο τον τομέα, γενικά στο θέμα της τεχνολογίας. Αρκεί να σκεφτούμε ότι η Ευρώπη, σαν σύνολο μιλάμε, όχι μόνο σαν Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη στιγμή δεν κατασκευάζει ούτε ένα είδος μικροτσίπ. Όχι μόνο δηλαδή τσίπ τύπου Nvidia, που είναι εξειδικευμένα και πολύ έτσι, δυνατά και έτσι, πολύ κρίσιμα. Κανενός τύπου τεχνολογία, εκτός από κάτι πάρα πολύ απλό. Θέλω να πω, δεν είναι στις προτεραιότητες δυστυχώς τις τελευταίες δεκαετίες. Το τι θα γίνει μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Κίνας, έχω άποψη. Θα προτιμούσα να μείνω στο επιστημονικό κομμάτι και στο τεχνικό, που είναι και το αντικείμενο που μπορώ να σχολιάσω πιο εύκολα. Αλλά αυτό που ξέρω είναι ότι η Ευρώπη σίγουρα έχει μείνει πολύ πίσω. Παρά τα προγράμματα, τα αναπτυξιακά και τα Horizon, τα ερευνητικά κτλ., έχει μείνει πάρα πολύ πίσω και είναι πρακτικά χρήστης αυτών των τεχνολογιών, αντί να είναι στην κορυφή και να αναπτύσσει καινούργια πράγματα. Αυτή είναι δυστυχώς η αλήθεια. Κύριε Γεωργίου, να σας ευχαριστήσουμε για όλες αυτές τις πλέον πληροφορίες, αλλά και την συζήτηση που είχαμε. Σίγουρα θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε, ίσως όταν οριμάσουν οι εξελίξεις και τα δεδομένα που θα έχουμε στα χέρια μας. Να σας ευχαριστήσουμε για ακόμη μία φορά. Και εγώ ευχαριστώ.